Απόψε χαιρετώ τη Θεσσαλονίκη με ένα αντιπυραριστικό μήνυμα. Είμαι εξαιρετικά ευαισθητοποιημένη με όλα αυτά τα τραγικά γεγονότα που διαδραματίζονται στη Λυκή. Το πιο λυπηρό όλων είναι ότι τα χρήματα αυτά του ανέατου πολέμου είναι τα παιδιά. Σήμερα φοράω τη σημαία της χώρας μου που αύριο γιορτάζει μια εξέγερση πανηγενεσίας, σημαία της Λιβύης, για να τελειώσω τραγουδώντας. Το σημερινό μου πρόγραμμα είναι αφιερωμένο σε ένα ειρηνιστικό μήνυμα αγάπης για τα θύματα ενός πολέμου που μένεται στη Δυτική Λιβύη.